Μύθι του Αισόπου. Ο λαγός και η χελώνα. Μια φορά και έναν καιρό ζούσαν στο δάσος μια χελώνα και ένας λαγός, που ήταν πολύ καλοί φίλοι. Η χελώνα όμως στεναχωριόταν συχνά με το λαγό γιατί συνεχώς την κορόιδευε. «Τι αργό ζώο που είσαι», της έλεγε κάθε λίγο και λιγάκι. «Εγώ στη θέση σου θα ντρεπόμουν πολύ». Η χελώνα δεν μιλούσε, παρά μόνο άφηνε το λαγό να περηφανεύεται για τον εαυτό του. «Εγώ είμαι το πιο γρήγορο ζώο του κόσμου», έλεγε και ξανάλεγε ο λαγός. «Τρέχω σαν τον άνεμο. Κανένας δεν μπορεί να με νικήσει στο τρέξιμο. Κοίτα τι ευλίγιστα πόδια που έχω. Κοίτα τι λεπτό κορμί. Τρέχω στη φωλιά μου και κρύβομαι μέχρι να πεις 3. Ενώ εσύ είσαι αναγκασμένη, καημενούλα μου, να κουβαλάς ολόκληρο σπίτι στην πλάτη σου». Μια μέρα λοιπόν ο λαγός άρχισε και πάλι να καφιέται. Η χελώνα δεν άντεξε άλλο. «Θέλεις να κάνουμε έναν αγώνα δρόμου?» τον ρώτησε. «Για να δούμε επιτέλους ποιος είναι ο πιο γρήγορος». Ο λαγός έσκασε στα γέλια. Γελούσε τόσο πολύ που τρόμαξε τα πουλάκια που πετούσαν από πάνω του εκείνη τη στιγμή. «Πώς είναι δυνατό να θέλεις να τρέξεις μαζί μου?» φώναξε. «Δεν έχεις καμία ελπίδα να κερδίσεις. Θα το μάθουν τα ζώα του δάσους και θα σε κοροϊδεύουν». «Θέλεις, ναι ή όχι?» τον ρώτησε πάλι η χελώνα. «Φυσικά και θέλω. Άκου, λέει». Έτσι αποφάσισαν να τρέξουν από ένα μεγάλο δέντρο εκεί κοντά μέχρι το ποταμάκι του δάσους. Στάθηκαν και οι δυο δίπλα στον κορμό, φώναξαν μαζί 1, 2, 3 και ξεκίνησαν. Για να λέμε την αλήθεια, η χελώνα ήταν αυτή που ξεκίνησε πρώτη, γιατί ο λαγός, βέβαιος για την νίκη του και γνωρίζοντας πόσο αργά προχωράει η χελώνα, έμεινε στη θέση του, τεντώθηκε τεμπέλικα, χασμουρήθηκε, έφαγε 3 τριφύλια που βρήκε εκεί γύρω και ξάπλωσε να ξεκουραστεί για λίγο στη σκιά του δέντρου. Σκόπευε να αφήσει τη χελώνα να χαρεί λιγάκι και μετά να περάσει από μπροστά της τρέχοντας σαν βολίδα για να θαυμάσει τη γρηγοράδα και τη χάρη του. Η χελώνα δεν του έδωσε σημασία. Έτρεχε όσο πιο γρήγορα μπορούν να τρέξουν οι χελώνες. Η μικρή της καρδούλα χτυπούσε σαν τρελή από την προσπάθεια. Έτρεχε χωρίς σταματημό. Σαν χελώνα φυσικά. Κάτω από τη σκιά του δέντρου ήταν τόσο δροσερά, ο λαγός έκλεισε για λίγο τα μάτια του και αποκοιμήθηκε γλυκά. Όταν τα ξανά άνοιξε, πετάχτηκε πάνω σαν τρελός. Κοίταξε μπροστά του και τι να δει. Η χελώνα ήθελε άλλα 2 βήματα για να φτάσει στο ποταμάκι. Τότε άρχισε να τρέχει με όση δύναμη, ευληγησία και ταχύτητα έχουν οι λαγοί, αλλά μάταια. Η χελώνα, η τόσο αργή και υπομονετική του φιλενάδα, είχε φτάσει στο τέρμα. Ήταν η νικήτρια. «Είδες και μόνος σου, λαγέ μου, πόσο πιο γρήγορη από σένα είμαι», του φώναξε θριαμβευτικά. Ο λαγός τι να πει. Πάνε πια τα γέλια και οι χαρές, οι περηφάνειες και οι καυχισιές. «Ζήτω μου», φώναξε η χελώνα, βλέποντας τα κατεβασμένα αυτιά του λαγού και έσκασε στα γέλια, παρέα με τα πουλάκια που πετούσαν χαροπά από πάνω τους. Και έτσι ο φίλος της ο λαγός ποτέ δεν υπερηφανεύτηκε ξανά για τη γρηγοράδα του. Ο λαγός και η χελώνα. Ηθικό δίδαγμα. Μην υποτιμάς ποτέ τις δυνατότητες των άλλων ανθρώπων, ακόμη και εκείνων που μοιάζουν πιο αδύναμοι από εσένα.